Η επιχειρησιακή τεχνολογία OT αλληλεπιδρά με κρίσιμες υποδομές του πραγματικού κόσμου, που αποτελούν προφανείς στόχους για κυβερνοεπιθέσεις. Τα περιβάλλοντα OT δεν είναι μόνο δελεαστικοί στόχοι για εγκληματίες, αλλά είναι επίσης μοναδικά ευάλωτα. Το υλικό και το λογισμικό σε αυτά τα περιβάλλοντα είναι συχνά παροχημένα και περιορισμένα σε πόρους. Επιπλέον, η IT και η OT αναμειγνύονται όλο και περισσότερο, δημιουργώντας τη δυνατότητα για εγκληματίες να εκμεταλλευτούν διαπιστευτήρια χρηστών ή επαναχρησιμοποιημένους κωδικούς πρόσβασης και να επεκτείνουν τις επιθέσεις τους. Το IoT εισάγει ένα νέο επίπεδο συνδεδεμένων συστημάτων που φυσικά αυξάνει την επιφάνεια επίθεσης. Υπάρχουν επίσης μοναδικές προκλήσεις όσον αφορά τους κωδικούς πρόσβασης. Όπως και στον χώρο της IT, οι κωδικοί πρόσβασης παραμένουν βασική λειτουργία της ασφάλειας, ακόμη και όταν οι χρήστες εφαρμόζουν MFA και άλλες συμπληρωματικές προσεγγίσεις. Ωστόσο, ο τομέας της OT αντιμετωπίζει επιδεινωμένους κινδύνους και μοναδικούς κινδύνους σε σύγκριση με την ET. Η κοινή χρήση διαπιστευτηρίων μπορεί να επιτρέψει σε κακόβουλους παράγοντες να επεκτείνουν την απειλή τους, ακόμη και να μετακινηθούν από συστήματα IT σε OT. Η φύση της εργασίας OT, ειδικά σε απομακρυσμένες υποδομές, μπορεί να δει ανθρώπους να μοιράζονται σταθμούς εργασίας, αυξάνοντας τις συνολικές ευπάθειες. Οι βασικές βέλτιστες πρακτικές κωδικών πρόσβασης για την OT περιλαμβάνουν μήκος κωδικού πρόσβασης, αλλαγή κωδικών, θησαυροφυλάκια κωδικών,